Και πάλι μαζί αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω πανεύκολες τυλιχτές πίτες πισίες. Ένα λεπτό να δω τις συνταγές που έχω με πίτες πισίες. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, για να βρείτε τις συνταγές μου, μπορείτε να πάτε στο YouTube. Είναι εύκολο να κάνετε την αναζήτηση, είναι εδώ που είναι ο φακός, να μπείτε στο μικροφωνάκι πίτες πισίες από την Ελίζα. Πίτες πλησίες από την Ελίζα. Και θα αρχίσει να σας βγάλει τις πίτες πισίες από την Ελίζα. Τις φίλοι μου. Έχουμε τις πίτες πισίες από την Μαρία και την Ελίζα, την ξαδέρφη. Μετά είναι οι πίτες οι πιο μεγάλες. Πολλές πίτες. Έχουμε τις πίτες με μιλόπιτες. Έχω επίσης πίτες ζυμωμένες με γιαούρτι και φέτα. Και προχωρούμε. Τώρα πάμε σε τούτες τις πίτες. Τις οποίες είδαμε στο φεστιβάλ γλυκού στην Κακοπετριά. Μπροστά είναι με μαρμελάδα. Κυρία, θωρώ στο Facebook που κάνει ωραίες συνταγές. Στο YouTube. Επειδή σε φτάνουμε, είναι ανθρωπή μας το μας λέει. Όχι. Μαθαίνουμε από όλους. Ο καθένας είναι ειδικός σε κάτι. Κύριε, είναι καλό στο κάνει. Και φανίνα, νόξα μόνο. Βάλτε μας στο φούρνο. Ανοίγω το δαμέ και ανοίγουμε το και βάλουμε μέσα μέλη και τυλίγουμε. Να κάνουμε το τηλέφωνο σου να σε ρωτούμε κάποτε. Ελίζα, πεμάει, χατσούμε. Έλα σου. Θωρώ την Παναγιά. Σταμάς. Κυρία Ελίζα, δοκίμαστε. Δοκίμασε και πένα, στη γνώμη σου. Ωραία και τα φαγιά της που κάνουν και λάει. Ο τρόπος που τα λάει. Πιάσε και να πληρώσουμε. Και συνεχίζουμε. Πανεύκολες, ωραίες, αλλά έχουν ένα-δύο μυστικάκια για να τις πετύχουμε έτσι ωραίες. Απλά υλικά που έχουμε σπίτι μας. Πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Εδώ έχω 200 γραμμάρια αλεύρι. Τα 50 γραμμάρια είναι φαρίνα 0,0 και τα 150 είναι το χωριάτικο που κάνουμε τα ψωμιά. Φαρίνα 0,0 είναι δυνατόν αλεύρι για μπισκότα. Μπράβο. Αλλά δεν έχει διομποτικό. Έτσι δεν φουσκώνει μόνο. Αν δεν έχουμε όμως, μπορούμε να βάλουμε ζαχαροπλαστική. Βέβαια. Ή μπορούμε να το κάνουμε και μόνο χωριάτικο. Αλλά τούτος ο συνδυασμός είναι καλύτερο. Φαρίνα και χωριάτικο. Είναι καλύτερος. Επίσης, θέλω λίγο αλατάκι, μια μπρέζα αλατάκι, για να δώσω γεύση στο ζυμάρι μου. 40 ml σπορέλαιο και έχω βάλει 150 ml χλιαρό νερό. Θα το πάρει όλο, αλλά έχουμε παραπάνω για να κάνουμε τη δουλειά μας. Το αλεύρι δίπλα. Το αλεύρι είναι για βοήθεια, μπορεί να ανοίξουμε τα φιλαράκια μας. Αν χρειαστεί, πάντα έχουμε δίπλα μας. Επίσης θα χρησιμοποιήσουμε μέλι κυπριακό, φίλες μου, και ο Μιχάλης θέλει να βάλουμε γέμιση με μαρμελάδα κολοκύθα. Ναι, μπορούν να βάλουν και μαρμελάδα. χαρουπόμελο. Και χαρουπόμελο και μαρμελάδα και ό,τι γέμιση άλλοι θέλουν να βάλουν μέσα. Και ώρα καλή και ώρα χρυσή να αρχίσουμε να κάνουμε τις πιτούλες. Επίσης θέλω και έναν λίτρο σπορέλαιο που θα τις τηγανίσω. Τι κάνουμε τώρα? Ανακατεύουμε το αλεύρι. Τι θα βάλεις πρώτα? Θα βάλουμε ένα λατάκι να δώσουμε γεύση. Μια μπρεζούλα δηλαδή. Μια μπρεζούλα, ένα λατάκι. Μένει το λατάκι μας. Πάει. Το σπορέλαιο. Κάνεις το λεγόμενο ρίζασμα. Το ρίζασμα. Να δημιουργηθούν μικροί βόλοι όπως το ρύζι. Όπως το ρύζι. Θα κάνουμε πολλές, να γίνουν 10 με 12. Αν τις κάνουμε πιο μικρές, να γίνουν 12. Αν τις κάνουμε λίγο πιο μεγάλες, να γίνουν 10. Και πάμε με το νεράκι μας στο χλιαρό. Πολύ που έβαλα, θα ρίχνουμε λίγο. Παίρνει περίπου 100 ml. Να γίνει μια ζύμη που να ξεκολλά από τα χέρια μας και να μπορούμε να την ανοίξουμε φιλαράκια βέβαια, μικρά. Πιο μεγάλα, πιο μικρά, εξαρτάται πώς τις θέλουμε. Οι κοπέλες στην Κακοπετριά τις έκανα μεγαλούτσικες. Και άμα μου αρέσει ένα πράγμα, φίλες μου, θέλω να το κάνω. Παρόλο που έχω άλλες συνταγές, ότι μου αρέσει να το βάλω σε προτεραιότητα. Είναι παλιά συνταγή, γι' αυτό σε τραβήξε. Μα τα παραδοσιακά πάντα μου αρέσουν. Τις τυλιχτές δεν τις είχα στο κανάλι, τις είχα υπόψη μου. Είναι όπως τις δίπλες, τις ελληνικές. Πόσο πήρε ο Μιχάλη, 100? Δεν πήραν 100. Αφού το ξέρω, 100. Έχω τις δοκιμασμένες, ξέρω τις. Να αφήσουμε τη ζύμη να ξεκουραστεί. 15 λεπτά θα την αφήσω να ξεκουραστεί
και θα ανοίξουμε εμπανεύκολη συνταγή. Έχετε μια φίλη που να έρθει, μπορείτε στο μπι-κεφί. Είσαι έτοιμη τη ζύμη σου, μένει έξω και μισή ώρα, ακριβώς, και μισή και μια ώρα. Μπορεί να τη διατηρήσεις και στο ψυγείο και να την κάνεις την άλλη ημέρα, δεν παθαίνει τίποτε. Και 2 και 3 ημέρες να μείνεις στο ψυγείο και να βγάλεις και να κάνεις τις πιπούλες σου. Είναι εντυπωσιακό, είναι ωραίο. Έχουμε όμορφους τόπους. Όσοι δεν έχουν επισκεφτεί την Κύπρο, επισκεφτείτε την, απολαύσετε την και βουνό και θάλασσα. Τώρα τα χωριά μας με τόσα ωραία φεστιβάλ που γίνονται. Από τη Σιλίκου, μισή ώρα αν είσαι στη θάλασσα, 25 λεπτά είσαι στην κορυφή του Τρόδους. Και θα μπει μέσα σε ένα σακουλάκι. Λοιπόν, και τώρα θα μείνει έτσι, θα τη σκεπάσεις καθόλου ή έτσι. Όχι έτσι να μην τα μια χαρά, έμπηγε τα μέσα εμμαλική. Διάλειμμα και θα συνεχίσουμε. Από έναν τέταρτο συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε, κάνω ρολό. Για να το κόψεις σε κομματάκια. Κομματάκια. Θέλουμε τις λεπτές. Μπορεί να κάνουμε και πιο μεγάλες λεπτές. Να τυλίγονται. Τριφωτές έτσι εδώ, για να έχουν όλοι όμορφο μπάχος. Κάμε έτσι. Άντε παιδί. Δεν μεγαλώνουν, δεν τις βλέπεις έτσι. Λεπτούες. Άρα θα τις φτιάξουμε όλες τώρα και μετά θα τις στείλουμε. Βέβαια. Κάνω το έτσι να έχουν ομοιόμορφο μπάχος. Όμως φίλες μου μπορεί να κάνετε και 10. Πιο μεγάλες. Πιο μεγάλες. Τελικά βλέπω 12 πίτσες και μπορούν να τις ανοίξουν και στη μηχανή, τετράγωνες και θα τυλίγονται έτσι ωραίο ρολό. Και τετράγωνες μπορούν, αλλά εγώ συνηθίζω να τις κάνω στο χέρι. Αν θέλουν να τις κάνω στρογγυλές, να τις κόψουν με έναν κόπτσι στρογγυλές. Και πάμε. Να βγούμε τη φλόγα να ζεσταθεί το λάδι. Ναι. Πόσο λάδι έβαλες? 1 λίτρο. Έβαλες 1 λίτρο ολόκληρο. 1 λίτρο θέλει το. Για να κολυμπούν μέσα, Να κολυμπούν. να επιπλέουν. Περιμένουμε το λάδι να βράσει. Σε λίγο θα βάλει το δοκιμαστικό κομματάκι η Ελίζα. Ένα κομμάτι ζύμης. Πρέπει να βγει γρήγορα στην επιφάνεια, να επιπλέει. Θέλουμε τις λεπτές, δεν θα πάρουν το χρώμα, το ξαθό που παίρνουν οι συνηθισμένες. Αν πάρουν, να σκληρύνουν και δεν θα μπορούμε να τις τυλίξουμε. Εν τούτον το μυστικάκι. Άντε μας, ξεκινάμε. Έτοιμο. Έτοιμο. Πεταλουδίζει. Πάει πρώτα. Πάμε με την πρώτη φίλες μου. Γυρίζουμε και από την άλλη. Και βγαίνει. Πάει η πρώτη φίλες μου. Αυτό ήταν. Αυτό είναι. Πάει η πρώτη. Πάει και η δεύτερη. Άστα, περίμενε. Ναι. Άφησε να βγει πάνω. Άστα να γυράσει τα γουάντια. Δεν πρέπει να φουσκώσει. Μόλις κάνει του 10 σφισαλίδες. Και από την άλλη. Γι' αυτό γίνεται λεπτή πίτα, διότι αν κάνεις παχιά πίτα θα μείνει στο εσωτερικό ζύμι χωρίς να ψηθεί. Ένα μπυρούνι και μια τρυπητή κουτάλα θα κάνετε τη δουλειά σας. Εκεί στο συνεργείο μια κοπέλα άνοιγε φύλλο στη μηχανή, άλλη το έκοβε μόλις κάνει σε τούτα κομμάτια, άλλη το τηγάνιζε, άλλη το έβαζε το μέλι. Με παρέα είναι πιο ωραία. Σίγουρα. Δεν θέλουν πολλά. Στο πει και φύγει γίνονται. Δηλαδή, άμα τη σηκώσει πάνω, βλέπεις. Α, είναι αυτό το έχουμε, δεν είναι το χρόνο, μυστέριο. Δηλαδή, άμα σταθεί από πάνω. Να φτάσει και πάρει χρώμα, ένα κατσαρώσει όπως λέτε. Όπως τα κάτσαρα, που σπάζουν εύκολα. τα σκληρά, ναι. Δεν θα μπορέσουμε να αντιλήξουμε. Ακόμα μια συνταγούλα από την Ελίζα και πάει στο σουρωτήρι μας. Έχουμε το σουρωτήρι μας, θα τις βάλουμε μέσα. Κάναμε τις πιο μικρές σήμερα. Και τώρα έτσι ζεστές θα λίγο. Πάμε στο σουρωτήρι μας. Να μπορούμε να τις πιάσουμε με το χέρι. Σβήσαμε τη φωτιά, ναι. Ναι. Άντε φίλες μου. Μια, μπαίνει μέλι στη μια πλευρά. Παντού. Ναι. Και τυλίγονται. Πάει πρώτη. Δεν είναι ωραία που τυλίγεται. Ναι. Αναλαφρά βέβαια. Κάντε τις φίλες μου, απολαύστε τις, είναι εξαιρετικές.
Μπορείτε να βάλετε τη δική σας πινελιά. Αν θέλουν μπορούν να βάλουν και σπασμένα αμύγδαλα μέσα. Μπορούν να βάλουν και σπασμένα αμύγδαλα μέσα. Μπορούν να βάλουν και κανέλα. Και νουτέλα. Και νουτέλα. Α, ωραία ιδέα. Για τα μωρά, νουτέλα. Έχουμε και νουτέλα, αλλά θα βάλουμε τώρα να τις κάνουμε. Θέλουμε μαρμελάδα. Εσύ θα βάλεις με μαρμελάδα. Ένα κουταλάκι μαρμελαδίτσα, νάτια. Άτε. Κάνουμε και το χατήρι του Μιχάλη. Πολλά ωραία. Μοσκομυρίζεις με μαρμελάδα. Αμά, τι ωραίο χρώμα. Άντε, θα τη φάω στέκοντα. Αμά, θα βγάλουμε τη φωτογραφία και μετά. Αμά, εδώ και στις ωραίο χρώμα τούτης. Εδώ και χρώμα. Μπορούμε και με σοκολάτα, διαφορετική τούτη. Πολλά ωραία. Αυτή μπροστά είναι με μαρμελάδα που έγινε ροζέ. Μαρμελάδα κολοκύθας. Ωραία φίλοι και φίλες, φτιάξτε και εσείς αυτή την παραδοσιακή συνταγή έτσι στα εύκολα και γρήγορα να εντυπωσιάσετε τους καλεσμένους σας. Δώστε like στο βίντεο για να το έχετε στα αγαπημένα σας και να τη ξαναδείτε όταν θα τη φτιάξετε. Κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν το κάνατε ήδη. Πατήστε και το κουδουνάκι για να μην χάνετε αυτά τα ωραία της Ελίζας. Προωθήστε το βίντεο για να το δουν και άλλοι και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Έτοιμες οι πισίες, οι τυλιχτές. Να κάνουμε την πασαρέλα της, ωραία. Μπορείτε φίλες μου με μαρμελάδα, με μέλι, με σοκολάτα, με νουτέλα και ό,τι άλλο σκεφτείτε. Τα σάλια τρέχουν. Ο Μιχάλης δεν αντέχει. Σιγεία φίλες και φίλοι. Πάρα πολλά ωραία. Με μαρμελάδα. Πρωτοτυπία, κάντε τις, απολαύστε τις. Πραγματικά. Πολλά ωραίες, Και κρύες είναι πάρα πολλά ωραίες. Μπορείτε να τις διατηρήσετε στο ψυγείο, είναι φανταστικές. Καλοψημένες, ωραίο να, κεραστικό. Και στις νηστείες πάρα πολλά ωραίες. Εύκολες. Άτε, πάμε και για δεύτερη. Και μια με το μέλι. Φωτογραφία ευκάλαμε. Πολλές επιλογές φίλες μου, φαντασία. Χαίρομαι, ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ αγάπη. Τα μυστικά για τούτες τις τυλιχτές, λεπτές και μία από τη μια και μια από την άλλη στο τηγάνι. Μια χαρά, δεν τρως ζύμη, τρως πίτα. Άντε φίλες μου, καλή συνέχεια, με υγεία, Like στις επόμενες συνταγές. Εγγραφή στο κανάλι, κλικ στο εγγραφή, ένα κλικ και στο κουδουνάκι και να είστε καλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Φίλες και φίλοι μου, χαίρομαι που καταγράφτηκε ακόμα μια παραδοσιακή κυπριακή συνταγή μας από τα χωριά μας, από την Κακοπετριά και την Γαλάτα. Θα φάω και ένα συνδυασμό. Θα πάρω μία με το μέλι, θα την ανοίξω, να της βάλω και ένα κουταλάκι μαρμελάδα μέσα και θα την απολαύσω. Μα τι ωραία που είναι η Μιχάλη. Μιχάλη, μα τι ωραία χωρίς να σπάζει. Τούτον είναι το σημαντικό. Φίλες μου, εν τω μεταξύ μαρμελάδες βάζουμε καθαρά κουταλάκια για να μην μας χαλάσει. Μαρμελάδα φίλες και φίλοι της κολοκύθας. Όσοι δεν έχετε υπόψη, δοκιμάστε τη. Φτιάξτε λοιπόν μαρμελάδα κολοκύθας με άρωμα πορτοκαλιού όπως έκαμε η Ελίζα. Δείτε το βίντεο μας. Ειλικρινά θα υπεραρέσει όπου την χρησιμοποιήσετε. Και σε μπισκότα και σε αυτές τις πίτες. Μα τι ωραία που τυλίγεται. Και μαρμελάδα γίνεται εξαιρετική. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία φίλοι και φίλες. Με μέλι και μαρμελάδα. Μιχάλης της τρώει για πρωινό σήμερα. Για μπραντς. Για μεσημεριανό που τις τρώω. Είναι 12.30 ώρα. Άντε φίλοι. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Έκαμε και τη δοκιμή του, άνοιξε Δεν θα την αφήσω. Θα συνεχίσουμε.